αγάπη μου, ακόμα κρυώνω. Μα τι άλλο να κάνω. Αναμένα τα καλοριφέρ. Ο κλιματισμός στο φουλ. Σου άναψε και το τζάκι. Βρε μωρό μου, μήπως φταίνε τα κουφώματα? Τι κουφώματα και ξεκουφώματα, αφού στο έχω εξηγήσει. Φαινόμενο του όζοντος, τρύπες του θερμοκηπίου, ακραία καιρικά φαινόμενα. Αχ βρε αγάπη μου, ας ρωτήσουμε και έναν κουφωματά. Κουφωματάς. Και θα ζεσταθεί το κοκαλάκι σας και τα μισά θα πληρώνετε. Αντικατάσταση κουφωμάτων. Μια έξυπνη, πράσινη και οικονομική λύση.